20 χρόνια κυκλοφορίας, 20 χρόνια επιτυχιών, 20 αιχμηρά χρόνια. Εφημερίδα Εχμή και εχμή-news.gr. Τα δύο πιο δυναμικά μέσα της ετωλοκαρνανίας που από το 1995 είναι κοντά στον αναγνώστη. Πρώτη σε κυκλοφορία σε όλο το νομό σύμφωνα με τη Focus Bari. Με αυξανόμενο αναγνωστικό κοινό. Αγοράστε τη στα περίπτερα μόνο με ένα ευρώ ή γραφτείτε συνδρομητές. Με τον καθηγητή εφαρμοσμένης γεωφυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Γρηγόρη Τσόκα, βρισκόμαστε εδώ στον κήπο των Ηρώων Μεσολογγίου, όπου γίνεται το έργο της διασκόπησης του κήπου, που θα αποκαλύψει τον κρυμμένο θησαυρό. Κύριε Τσόκα, θα μας τα πείτε εσείς καλύτερα, για να ενημερώσουμε και τον κόσμο, γιατί είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο αυτό για την ιστορία του Μεσολογγίου και για το Μεσολόγγιο. Πραγματοποιούμε γεωφυσική διασκόπηση, δηλαδή προσπαθούμε να απεικονίσουμε το υπέδαφος με αρκετά προηγμένες μεθόδους. Η συγκεκριμένη που χρησιμοποιούμε λέγεται ηλεκτρική τομογραφία. Είναι η ίδια μέθοδος που χρησιμοποίησαμε και στο Λόφο Καστά στην Αμφίπολη και σε πάρα πολλές άλλες περιπτώσεις στην Ελλάδα. Είναι μια μεθοδολογία που σε μεγάλο βαθμό αναπτύχθηκε στο εργαστήριο εφαρμοσμένης γεωφυσικής του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Το εργαστήριο δηλαδή στο οποίο εγώ προσωπικά υπηρετώ και όλοι οι συνάδελφοι που βρίσκονται εδώ σήμερα. Σκοπός μας εμπροκειμένου είναι να μπορέσουμε να απεικονίσουμε λείψανα παλαιών κατασκευών τα οποία είναι κρυμμένα κάτω από το έδαφος στον κήπο των Ηρώων. Πώς γίνεται όλη η διαδικασία, όσο μπορείτε να μας περιγράψετε με πιο απλά λόγια? Με πολύ απλά λόγια, βάζουμε ρεύμα στη γη και μετράμε την κατανομή της αντίστασης και προσπαθούμε να απεικονίσουμε με την, ακριβώς αυτή την κατανομή της αντίστασης στο υπέδαφος. Αυτό είναι μια τομογραφία του υπεδάφους. Από αυτό μετά μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα όταν αν την ερμηνεύσουμε. Είναι δηλαδή κάτι σαν ακτινογραφία για να. Ακριβώς. Είναι κυριολεκτικά σαν την τομογραφία την οποία πραγματοποιούν οι γιατροί στο ανθρώπινο σώμα. Μάλιστα, οι μαθηματικοί αλγόριθμοι και οι τεχνικές είναι παρόμοιες. Εσείς θα συλλέξετε όλα αυτά τα στοιχεία εδώ. Πόσες μέρες χρειάζεται για να γίνει όλη αυτή η δουλειά και σε ποια σημεία? Χρειάζεται αρκετή δουλειά, γιατί από την άλλη μεριά δεν είναι η μοναδική μας απασχόληση αυτή, σαν πανεπιστήμιο. Δηλαδή, υπάρχουν και άλλα ερευνητικά προγράμματα τα οποία τρέχουν, καθώς επίσης υπάρχει και το ερευνητικό έργο. Και το ερευνητικό και το εκπαιδευτικό έργο. Το μόνιμο. Κατά συνέπεια, υπολογίζω ότι σε 20 μέρες θα είμαστε σε θέση να δώσουμε κάποιες απεικονίσεις, τομογραφικές απεικονίσεις του υπεδάφους του κήπου των Ηρώων και να εξαχθούν τα κατάλληλα συμπεράσματα. Εδώ επιλέγετε συγκεκριμένα σημεία ή σε όλο το χώρο του κήπου? Η προσπάθεια είναι να καλυφθεί όλος ο χώρος του κήπου, όχι με την τωρινή επίσκεψή μας, αλλά με μελλοντικές άλλες. Προς το παρόν έχουμε επιλέξει κάποια σημεία στα οποία υπάρχουν εικασίες ότι κρύβονται θεμέλια κάποιων, λείψανα μάλλον καλύτερα, κάποιων παλιών κατασκευών. Αυτά είναι στοιχεία που τα έχει η αρχαιολογική υπηρεσία ή τουλάχιστον? Ακριβώς, είναι στοιχεία με τι συνεργαζόμαστε με την αρχαιολογική υπηρεσία, καθώς επίσης και με το πνευματικό κέντρο του Δήμου Μεσολογγίου. Είναι στοιχεία που διαθέτουν, καθώς επίσης και διάφοροι ανεξάρτητοι ερευνητές. Προφανώς και θα επανέλθουμε, δεν μπορεί να καλυφθεί στο πλαίσιο μιας επίσκεψης όλος ο κήπος, ούτε ο χώρος εκτός, ούτε ο χώρος παραδίπλα. Ουσιαστικά δηλαδή εσείς θα προχωρήσετε εκτός από το εσωτερικό του κήπου και έξω από το τείχος? Προφανώς και έξω από το τείχος και σε διάφορα άλλα σημεία, ναι. Προφανώς, όχι μόνο δηλαδή έξω από το υπάρχον τείχος, αλλά και εκεί που εικάζουμε ότι πιθανόν να πέρναγε παλιά το τείχος, για να το βρούμε. Μάλιστα. Αυτά τα στοιχεία που έχετε συλλέξει μέχρι στιγμής, ήδη εργαζόσαστε 2 ημέρες εδώ στον κήπο, ναι. Σήμερα που μιλάμε. Έχουν δείξει κάτι σε πρώτη φάση ή απλά δεν μπορώ, πρέπει να δεν μπουν το ξέρω στα και εγώ δεν το ξέρω. Πρέπει να χρειάζεται μια αρκετά μεγάλη επεξεργασία. Τώρα γίνεται η συλλογή των δεδομένων και τα μόνα τεστ που γίνονται, οι μόνοι έλεγχοι είναι οι έλεγχοι ποιότητας. Δηλαδή σιγουρευόμαστε ότι είναι σωστές οι μετρήσεις μας, ότι κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Από εκεί και πέρα τα στοιχεία αυτά θα τα επεξεργαστούμε στο Πανεπιστήμιο, στα εργαστήρια στη Θεσσαλονίκη και θα τα αποτελέσματα σε περίπου 20 μέρες. Έχουν γίνει ανάλογες έρευνες, είπατε, και σε άλλα μέρη της χώρας? Πάρα πολλά. Στη Βεργίνα, στο κέντρο των Αθηνών, που να σας πω, στο Λόφο Καστά, στην Αμφίπολη. Χιλιάδιο. Εγώ προσωπικά, από την αρχή της καριέρας μου, έχω δουλέψει σε περίπου 340 αρχαιολογικές θέσεις. Δηλαδή, νομίζω δεν είναι. Σημαντικό. Πολύ σημαντικό αυτό. Και ιδίως εδώ μιλάμε για μία μέθοδο η οποία αναπτύχθηκε από εμάς. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ακριβώς αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Ενώ υπήρχε κάποια τεχνολογία στον εντοπισμό και την χαρτογράφηση σταμένων αρχαιοτήτων από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά, ήταν αυτά που εισήγαμε εγώ τουλάχιστον και κάποιοι άλλοι συνάδελφοι κάποτε στην Ελλάδα, αλλά από ένα σημείο και μετά εξελίξαμε μόνοι μας εδώ τις μεθόδους και πρόκειται για μια τεχνολογία μάλιστα που
εξελίχθηκε με υποτροφίες πολύ μεγάλων οργανισμών διεθνών, όπως το βρετανικό IGME, δηλαδή το British Geological Survey, και οι Αμερικάνοι, το United States Geological Survey. Δηλαδή, η δική σας μέθοδος πλέον εφαρμόζεται. Ναι, συμβάλαμε πάρα πολύ σαν εργαστήριο στην ανάπτυξή της. Όχι μόνο εμείς και άλλοι βέβαια ανά τον κόσμο, αλλά ήταν σημαντική συμβολή, γιατί η έρευνα, ξέρετε, σήμερα δεν γίνεται ποτέ από έναν μόνο. Είναι ομάδες και δίκτυα εργαστηρίων που δουλεύουν. Και... Κατά την άποψή σας, τι προβλέπετε, εντός εισαγωγικών η λέξη προβλέπετε. Δηλαδή... Δεν μου επιτρέπετε εμένα να προβλέπω τίποτα. Αν δεν δω τα αποτελέσματα, δεν μπορώ να σας πω τίποτα. Ναι, εννοώ όταν οτιδήποτε αποκαλυφθεί. Φαντάζομαι ότι μετά μπορεί να αξιοποιηθεί και θα είναι πολύ σημαντικό, υποθέτω. Θα αξιοποιηθεί, φαντάζομαι, ναι, από το Δήμο και την Αρχαιολογική Υπηρεσία. Ναι. Από εκεί και πέρα, εντάξει, όταν βγουν τα αποτελέσματα και τέτοια, μπορεί σε κάποια στιγμή ο Δήμος να θελήσει να τα παρουσιάσει. Αυτό είναι άλλο όμως θέμα. Είναι πολύ μεταγενέστερο, δεν ξέρω, και δεν είναι και δικό μου. Καλά, σίγουρα, σαφώς. Πώς θα αποτυπωθούν αυτά, δηλαδή, ένας απλός άνθρωπος μπορεί να έχει εικόνα του τι υπάρχει κάτω, βεβαίως, όταν θα τελειώσετε, βεβαίως, εσείς, βέβαια, τη δουλειά σας. Θα αποτυπωθούν σε ένα γεωγραφικό σύστημα πληροφοριών, σαν ένα επίπεδο. Οπότε οποιοδήποτε θα μπορεί να τα δει και να τα ερμηνεύσει. Και επίσης σαν τρισδιάστατες εικόνες. Θα είναι πολύ απλό, δηλαδή, να το καταλάβει και ο απλός πολίτης που δεν έχει καμία γνώση της. Ναι, συνήθως ναι. Είναι πολύ απλό. Είναι κατανοητό και εύληπτο και από τους μη ειδικούς, να το πω έτσι. Σας ευχαριστούμε θερμά. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ που τα πάμε. Εγώ είμαι ο Κώστας ο Καρκανιάς, μεσολογγίτης, μέλος της Επιτροπής του Δήμου για τους εορτασμούς των 200 ετών από την Επανάσταση. Είμαι εκπαιδευτικός, μηχανικός και ασχολούμαι με την ιστορία της περιοχής. Είστε εδώ και βοηθάτε το έργο αυτό που γίνεται με τη διασκόπηση, θα σας πω ποιο είναι το ιστορικό, γιατί έχει σημασία. Για την διασκόπηση που γίνεται μέσα στον περίβολο εδώ, μέσα στον κήπο των Ηρώων, την όλη ιδέα και την όλη σκέψη την είχε ο Θόδωρος ο Μυρωνάς. Ο Θόδωρος ο Μυρωνάς ήταν αυτός ο οποίος βοήθησε να αποκαλυφθεί αυτή η απόδειξη του υδραγωγείου που έφερνε νερό μέσα στην πόλη. Και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι ο Θόδωρος ο Μυρωνάς το είδε, ενώ εμείς οι μεσολογγίτες δεν το βλέπαμε, επειδή εμείς ερχόμενοι κάθε μέρα θεωρούσαμε αυτά που υπήρχαν, τα θεωρούσαμε τίποτα. Ο Θόδωρος, επειδή δεν είναι από καταγωγή μεσολογγίτης, ήρθε και πρόσεξε αυτά που τώρα βλέπουμε και βοήθησε και συνετέλεσε στο να γίνει αυτή η ανασκαφή, να αποκαλυφθεί το υδραγωγείο. Ο Θόδωρος λοιπόν ο Μυρωνάς είχε την ιδέα να αποκαλυφθεί πού ήταν οι εκκλησίες του Αγίου Νικολάου και της Παναγίας, που η ιστορία μας λέει ότι υπήρχαν μέσα από το τείχος, αλλά δεν είχαμε ακριβή χαρτογράφηση. Και γι' αυτό το έργο που κάνει τώρα το Τμήμα Γεωλογίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης ξεκίνησε με αυτό το σκοπό, να βρεθούν δηλαδή τα δάπεδα, τα θεμέλια των συγκεκριμένων εκκλησιών. Εγώ πιο πολύ ασχολούμαι, με ενδιαφέρει, όχι ότι δεν με ενδιαφέρει αυτό που ενδιαφέρει τον Θόδωρο τον Μυρωνά, αλλά εμένα με ενδιαφέρει πιο πολύ το τείχος, αυτό καθ' αυτό, η τάφρος, και κυρίως με ενδιαφέρει να χαμηλώσει το επίπεδο έξω από το τείχος, να φανεί το πραγματικό ύψος του τείχους, να φανεί η τάφρος, η οποία έχει πλάτος 9 μέτρα και βάθος 2,5 μέτρα, και αυτό δεν έχει μόνο αξία για χαρτογιακάδες, αυτό έχει αξία για την ανάπτυξη της πόλης. Αν γίνει αυτό και ολοκληρωθεί με τις εργασίες που θα κάνει το Τμήμα Γεωλογίας και ο καθηγητής ο κ. Σόλος, τότε όλη η πόλη, αλλά ιδιαίτερα η μισή πόλη που βρίσκεται εκατέρωθεν του τείχους ή του ίχνος του τείχους, θα υπερτριπλασιάσει την αξία της. Και θα μπορούμε να προσελκύσουμε ανθρώπους που θα έρθουν να δουν πού πραγματικά έγιναν οι μάγες. Ο Θόδωρος ο Μυρωνάς, με βάση χάρτες που και εγώ και αυτός έχει και άλλοι συμπατριώτες μας έχουμε, έχει κάνει την τοπογραφική έρευνα και έχει σημαδέψει ποιο ήταν το ίχνος του τείχους που τώρα πλέον δεν υπάρχει. Και μάλιστα υποσχεθήκαμε στον κύριο καθηγητή με τον Θόδωρο ότι θα καθίσουμε με βάση τους χάρτες που έχουμε και με βάση την τοπογραφική έρευνα του Θόδωρου και θα βάλουμε πασαλάκια, ιδιαίτερα προς την περιοχή, την Ανατολική, εκεί που είναι τώρα ο σταθμός του ΣΔΕ, γιατί να θυμίσουμε ότι η έξοδος έγινε από τις τρεις πύλες εκεί, δεν έγινε από αυτή την πύλη. Και είναι κρίμα που αυτό το ιερό μέρος, το μέρος από το οποίο βγήκαμε και σκοτωθήκαμε, τώρα έχει καταχωθεί κάτω από τις εγκαταστάσεις του σιδηροδρομικού σταθμού. Με το Θόδωρο λοιπόν θα βάλουμε πασαλάκια, έτσι ώστε όταν θα ξανάρθει
ο κύριος Τσόκας με το συνεργείο του, πλέον να μπορούν εύκολα να μετρήσουν και είμαστε βέβαιοι ότι θα αποκαλύψουν όχι μόνο τα θεμέλια του τείχους, αλλά θα αποκαλύψουν το τείχος, το πραγματικό, το αρχικό, σε ύψος 1,5 μέτρο. Αυτό είναι που γίνεται. Ναι, ναι. Να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς ως μηχανικός πιστεύετε ότι τεχνικά μπορεί να αναδειχθεί τάφρος και όλα αυτά που είπατε? Θα σας πω κάτι. Θα σας πω δύο πράγματα, το οποίο σας είπα και προηγουμένως. Ναι. Πρώτα απ' όλα, ακόμη κι αν ήταν τρομερά δύσκολο και αν κόστιζε εκατομμύρια, θα σας έλεγα ότι η χώρα αυτή εδώ, η δική μας, με δικά της χρήματα και με χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει αναδείξει όλα τα φλούρια των κατακτητών μας. Έχει αναδείξει τα φλούρια τα βενετσιάνικα, έχει αναδείξει τα φλούρια τα φράγκικα, έχει αναδείξει ακόμη και φλούρια τουρκικά. Κοιτάξτε σας παρακαλώ το Ρίο Αντίριο τι έχουν κάνει. Έχει αναδειχθεί, έχει σκαφτεί και έχει φανεί το ύψος του τείχους. Ενώ ήταν χωμένο όταν εγώ ήμουν μικρό. Επομένως, όταν ξοδεύουμε χρήματα για να αναδείξουμε το βενετσιάνικο που μας είχαν υπόδουλους στην αυτάκτου το τείχος, έχουν δοθεί εκατομμύρια για την αυτάκτου, που δεν είναι τείχος δικό μας. Αυτό το τείχος εδώ είναι το μόνο, επαναλαμβάνω, το μόνο ελληνικό οχυρωματικό έργο στην Επανάσταση, είναι το μόνο μεγάλο εκτός από τα οχυρά Ρούπελ ελληνικό οχυρωματικό έργο διαχρονικά, και ο κατασκευαστής, ο Μιχαήλ Κοκκίνης, είναι κατά το τεχνικό επιμελητήριο της Ελλάδος ο πρώτος μηχανικός της χώρας. Επομένως, αξίζει τον κόπο να ξοδευτούν χρήματα, να γίνει προσπάθεια, να βοηθήσει ο Δήμος, η Αρχαιολογική Υπηρεσία, το Υπουργείο Πολιτισμού, διότι μιλάμε για ένα από τα μεγαλύτερα ελληνικά μνημεία. Αυτό πρέπει λοιπόν οπωσδήποτε να γίνει. Τεχνικά είναι πολύ απλό. Παναλαμβάνω, ο Θόρος μπορεί να με διορθώσει. Όταν λέω απλό, εννοώ το εξής. Έχουμε να κάνουμε εξκαφές χωματουργικές για την τάφρο. Δεν έχουμε να σκάψουμε βουνό. Έχουμε να φέρουμε δηλαδή μηχανήματα σκαπτικά ή με το χέρι να σκάψουμε και να τα χώματα που είναι έξω από το τείχος, τα οποία είναι μπαζώματα, προφανώς πρέπει να ξυλωθούν όλα τα φυτά, τα δέντρα που έχουν φυτευτεί. Είναι ανόητο, είναι ανοησία να πηγαίνουμε με δέντρα και με δάφνες να κρύψουμε το τείχος, ενώ έπρεπε να το δείξουμε. Το κοντινό μας παράδειγμα από το οποίο έχουμε περάσει όλοι είναι το τείχος στο Αντίριο. Αυτό που έχει γίνει στο τείχος στο Αντίριο, αυτό είναι αυτό που προτείνουμε να γίνει και με το δικό μας τείχος. Ουσιαστικά δηλαδή να φαίνεται μόνο το τείχος, να γίνει αυτή η εξκαφή, να φανεί τάφρος και να φαίνεται το ύψος του τείχους, το οποίο είναι διπλάσιο, ναι, από το τείχος το οποίο φαίνεται τώρα. Προφανώς υπάρχουν υπολείμματα της τάφρος, δηλαδή υπάρχει με την γεωλογική έρευνα που θα γίνει, θα φανεί γιατί εφόσον υπήρχε τάφρος με νερά επί πολλές δεκαετίες και μετά έγινε επιχωμάτωση με τη μέθοδο την οποία έχουν, θα φανεί η διαφοροποίηση της συστάσεως του εδάφους της προσκόσεως, ναι, του μπαζώματος από το έδαφος το προϋπάρχον. Αυτή είναι η ιστορία. Και θα ήθελα να σας πω, κυρία Βίτα, ότι στη δική σας εφημερίδα πριν από 7-8 χρόνια εγώ είχα δημοσιεύσει μια αρχική δική μου τότε μελέτη και πρόταση για όλο αυτό το θέμα, που αυτήν την μελέτη και πρόταση την τότε την έχω βελτιώσει, την έχω επαυξήσει. Είναι η ένατη έκδοση. Ναι. Έχω βοηθηθεί προφανώς από χάρτες που δίνουν ο Νίκος ο Κολόμβας, ο Σπύρος ο Ζακαλής, από τη δουλειά που έχει κάνει ο Θόδωρος ο Μιλωνάς, έτσι ώστε πλέον στην καινούργια έκδοση, αυτή που έχω τώρα και η οποία ηλεκτρονικά είναι δωρεάν, όποιος θέλει βέβαια μπορεί να την πάρει τυπωμένη με ένα μικρό αντίτιμο, πιστεύω πάρα πολύ ότι όχι μόνο είναι σημαντικό αυτό που γίνεται, σημαντικό από πλευράς ιστορικής, αλλά είναι σημαντικό από πλευράς αναπτυξιακής. Δεν θέλω να σας κουράσω τώρα, αλλά και μόνο το να γίνει το τείχος, αν υπολογίσουμε ποιοι θα μπορούσαν να έρχονται, πόσοι, θα μπορούσαν να βλέπουν κάτι ουσιαστικό. Τώρα όσοι έρχονται μπαίνουν μέσα στον κήπο των Ιρών, βλέπουν πράγματα, συγκινούνται ίσως αν έχουν κατάλληλο καθηγητή ή ξαναγώ, δεν βλέπουν όμως το αμυντικό σύστημα της πόλης. Δεν βλέπουν δηλαδή για ποιο λόγο εμείς καταφέραμε ένα χρόνο 3.000 στρατιώτες μέσα να αντιταχθούμε σε 30.000 στρατιώτες που ήταν έξω. Αυτό θα το καταλαβαίνει ο κόσμος όταν δει το τείχος.